Αλλάζουμε θέμα. Νέο γύρο αντιπαράθεση. Πυροδοτούν οι διακοπέ του Πρωθυπουργού με θαλαμυγό του εφοπλιστή Περικύπου Παναγόπουλου το καλοκαίρι του 2018. Τη φιλοξενία του Πρωθυπουργού στο σκάφο επιβεβαίωσε η σύζυγό του εφοπλιστή, Κατερίνα Παναγόπουλου. Για γύμνια πολιτικών επιχειρημάτων κατηγορεί την αντιπολίτευση ο κυβερνητικό εκπρόσωπο. Για ξεδιάντροπη υποκρισία κάνει λόγο η Νέα Δημοκρατία. Πολιτικές αντιδράσεις προκαλεί η επιβεβαίωση από την Κατερίνα Παναγοπούλου των φωτογραφιών που εικονίζουν τον Πρωθυπουργό να κάνει διακοπές στην θαλαμυγό του συζύγου της. Ο Πρωθυπουργός δεν έχει δίλα μεσοτυχία στην Τίνο με τον κύριο Χριστοφοράκο. Ούτε έχει πλουτίσει από την πολιτική για να του ανήκουν δεκάδες πολυτελή ακίνητα στην Αθήνα, στο Παρίσι και δεν ξέρω εγώ πού άλλο. Ο κύριος Μητσοτάκης την ίδια ακριβώς περίοδο, το 15 Αύγουστο, έκανε και εκείνος διακοπές. Το ότι κάποιος δικαιούται να ξεκουραστεί 2 ή 3 μέρες, αυτό δεν νομίζω ότι συνιστά πολιτική είδηση. Ο ηγέτης της πρώτης φοράς αριστερά το τερμάτισε. Η ξεδιάντροπη υποκρισία του κυρίου Τσίπρα που παριστάνει ότι πολεμά τις ελίτ και κάνει δωρεάν διακοπές με τα κότερά της δεν έχει προηγούμενο. Τον παραδίδουμε στη χλέβη του ελληνικού λαού. Πρωθυπουργός της χώρας, όπως και ο κάθε μέλος της κυβέρνησης, είναι υποχρεωμένος να δηλώνει οποιοδήποτε δωρεά, δώρο ή παροχή σε είδος δέχεται άνω των 200 ευρώ. Είναι ποινικά κολάσιμος πράξη και πρέπει η κυρία Τασία Χρυστοδουλοπούλου να τον ελέγξει. Ο Τσίπρας δεν ζει τη ζωή των μεγιστάνων, όπως οι πολιτικοί μας αντίπαλοι, που έχουν γίνει ζάμπλουτοι μέσα μόνο από την πολιτική σταδιοδρομία των προγόνων και τη δική τους, διότι οι περιουσίες οι οποίες συσσωρεύσανε είναι απολύτως προφανές ότι δεν προκύπτουν από τις βουλευτικές αποζημιώσεις. Είναι το κερασάκι στην τούρτα της παρακμής, υποστηρίζει το κίνημα αλλαγής. Την ώρα που το μεγαλύτερο κομμάτι της ελληνικής κοινωνίας ζει στην ανέχεια, είναι τουλάχιστον σκληρό να βλέπει φωτογραφίες του Πρωθυπουργού σε πανάκριβα κότερα και αγκαλιά με την ελίτ που υποτίθεται πολεμάει. Με σκοπτικό τρόπο σχολιάζει το θέμα η Κομμουνιστική Νεολαία Ελλάδος, δίνοντας τη δημοσιότητα τηλεοπτικό σποτ. Ο λαός πεινάει και χάνει το σπίτι του και αυτοί ζουν μια ζωή μέσα στην πολυτέλεια και στη χλειδί.